κύριε Μιλιάκη. Κύριε Μιλιάκη. Κύριε Μιλιάκη. Μα τι συμβαίνει? Ποιος είμαι, πού είμαι? Κύριε Λεξάκη, εσύ είσαι? Εγώ είμαι. Με συγχωρείς αν σε τρόμαξα. Σου μίλησα στην αρχή σιγά, αλλά δεν άκουγες. Οπότε φώναξα λίγο πιο δυνατά. Δεν πειράζει, κύριε Λεξάκη. Είχαμε μάθημα σήμερα? Ναι, είχαμε. Θα μου έδειχνες πώς να φτιάξω ψωμί από φακί. Έχεις δίκιο. Τώρα θυμάμαι. Το ψωμί από φακί είναι πολύ δημοφιλές στο νησί μας. Αλήθεια, γιατί τρώτε ψωμί από φακί? Το βλέπω παντού εδώ στο νησί. Φτιάχνετε σάντουιτς, συνοδεύετε το φαγητό. Το είδα ακόμα να χρησιμοποιείτε και σε γλυκά. Έχεις δίκιο. Η συνήθις αντίληψη για τη φακί είναι ότι είναι ένα όσπριο με το οποίο φτιάχνουμε σούπα και σε μοντέρνα μορφή άντε μια σαλάτα. Η φακί όμως είναι ένα από τα πρώτα φυτά που καλλιέργησε ο άνθρωπος. Γι' αυτό πριν από χιλιάδες χρόνια. Είχε αναγνωριστεί από τότε η αξία της να θρέβει το ανθρώπινο σώμα τόσο δυνατά, ώστε να αντιμετωπίζει τις δύσκολες συνθήκες της εποχής εκείνης. Η φακί είναι ένα όσπριο και τα όσπρια είναι ένα βασικό συστατικό στη μεσογειακή διατροφή. Στη σημερινή εποχή, η έβρεση της τροφής δεν έχει καμία δυσκολία και η πρόσβαση σε πρωτεΐνες, υδατάνθρακες και άλλα είναι μια απλή επίσκεψη σε ένα σούπερ μάρκετ ή σε ένα εστιατόριο κάθε μορφής. Έτσι, τα όσπρια παραμερίστηκαν το βασικό τους ρόλο στη διατροφή του ανθρώπου. Ένα όμως κοινό χαρακτηριστικό της σύγχρονης διατροφής είναι ότι σχεδόν όλα τα γεύματα συνοδεύονται από κάποιο είδος ψωμιού. Εμείς εδώ στο νησί εκμεταλλευτήκαμε αυτό το χαρακτηριστικό για να εισάγουμε τα όσπρια σε καθημερινή βάση στη διατροφή μας. Δηλαδή, φτιάχνουμε θαυμάσιο σε γεύση και εμφάνιση ψωμάκι από φακί. Αφού λοιπόν το ψωμί είναι σχεδόν παντού συνοδευτικό στη σύγχρονη διατροφή, το κόλπο αυτό, να έχουμε δηλαδή ψωμί από όσπρια, εισάγει τα όσπρια στην καθημερινή μας διατροφική ρουτίνα. Έξυπνο κύριε Μιλιάκη, πολύ έξυπνο. Και μπορούμε αυτό το ψωμί να το χρησιμοποιήσουμε, να το καταναλώσουμε μάλλον όπως το κανονικό ψωμί από αλεύρι σιταριού. Δηλαδή μπορώ να φτιάξω σάντουιτς ή τόστ ή ακόμα να το βουτήξω στο ζουμάκι της σαλάτας μου. Ναι, κανονικά ακριβώς όπως το συνηθισμένο ψωμί. Και έχει την ίδια γεύση. Φυσικά. Μην ξεχνάμε ότι η φακί περιέχει μεγάλη ποσότητα πρωτεΐνης. 24 με 28%, δηλαδή παραπάνω και από κάποια κρέατα. Όταν όμως το συνδυάσουμε με οποιαδήποτε άλλη τροφή, η γεύση του απογειώνεται χωρίς υπερβολή. Δοκίμασε μια απλή φέτα σε συνδυασμό με λίγο λάδι ελιάς και μόνο αυτό να δοκιμάσεις θα καταλάβεις το τέλειο της γεύσης του. Με έπεισες. Δεν βλέπω την ώρα να μάθω να το φτιάχνουμε. Είναι δύσκολο στην Παρασκευή κύριε Μιλιάκη? Όχι. Πάρα πολύ εύκολο. Μοιάζει πολύ με την Παρασκευή του απλού ψωμιού, με κάποιες διαφορές. Το αλεύρι του, όπως γνωρίζεις, περιέχει γλουτένη. Η γλουτένη είναι ένα συστατικό του ψωμιού που προσδίδει στη ζύμη ελαστικότητα και δύναμη. Όπως είναι γνωστό, το αλεύρι φακής δεν περιέχει γλουτένη. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να αλλάξουμε λίγο την τεχνική μας για να μπορούμε να το διαχειριστούμε. Δηλαδή, με λίγα λόγια, δεν μπορούμε να ανακατέψουμε νερό και αλεύρι και στη συνέχεια να ζυμώσουμε με τα χέρια. Δηλαδή, πώς μπορεί να γίνει? Θα το δεις τώρα στη συνέχεια της διαδικασίας. Ας ξεκινήσουμε. Τι χρειάζεται λοιπόν για να φτιάξουμε ένα ψωμί? Νομίζω αλεύρι. Ακριβώς. Χρειαζόμαστε πρώτα απ' όλα αλεύρι από φακί. Και πού βρίσκουμε αλεύρι από φακί? Πουλάνε στα μαγαζιά? Στο νησί εδώ έχουμε δικό μας μήλο που αλεύουμε φακί. Έτσι φτιάχνουμε ένα πολύ ποιοτικό και φρέσκο αλεύρι. Κάποιος λοιπόν που έχει οικιακό μήλο στο σπίτι μπορεί να αλέσει τη φακί εκεί. Ο μήλος όμως είναι αρκετά ακριβός, οπότε μόνο λίγοι μπορούν να το διαθέτουν. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε δύο λύσεις. Η πρώτη είναι να αλέσουμε τη φακί σε ένα δυνατό blender. Το αλεύρι που θα πάρουμε με αυτόν τον τρόπο δεν είναι τέλειο, αλλά μπορεί να κάνει τη δουλειά του. Θα έχουμε ένα ψωμί που δεν θα βουσκώσει τόσο όμορφα, αλλά στη γεύση θα είναι ίδιο. Η δεύτερη λύση είναι να πάρουμε έτοιμο αλεύρι φακής από φυσικά καταστήματα ή καταστήματα στο ίντερνετ. Συνήθως υπάρχει στα καταστήματα που πουλάνε βιολογικά τρόφιμα, αλλά υπάρχει πια και σε πολλά σούπερ μάρκετ. Λοιπόν, αφού έχουμε το αλεύρι, τι άλλο θα χρειαστούμε για το ψωμί? Νομίζω νερό. Ακριβώς. Νεράκι. Το νερό λοιπόν πρέπει να είναι σε θερμοκρασία δωματίου και όσο μπορούμε πιο καθαρό. Δηλαδή, αν ζούμε σε αστική περιοχή, καλό είναι να το φιλτράρουμε ή να χρησιμοποιήσουμε φιαλωμένο. Γιατί αυτό κύριε Μιλιάκη?
διότι στη συνέχεια θα προσθέσουμε μαγιά μήλου, η οποία θα επεξεργαστεί τη ζύμη μέσω της διαδικασίας της ζύμωσης. Αν το νερό περιέχει χλώριο ή επιπλέον μικρόβια, θα επιβαρύνει αυτή τη διαδικασία, αλλά αυτά θα τα πούμε και στη συνέχεια. Ωραία. Να φέρω το αλεύρι. Σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε αλεύρι φακής του εμπορίου, σε φακελάκια. Είναι το πιο εύκολο αλεύρι που μπορούμε να βρούμε. Σε παρακαλώ, φέρε μου ένα φακελάκι από το πάνω ράφι. Έφτασε. Ορίστε κύριε Μιλεάκη. Ευχαριστώ. Για να φτιάξουμε ένα μικρό ψωμάκι που μετά το ψήσιμο θα ζυγίζει γύρω στα 600 γραμμάρια, θα χρειαστούμε 300 γραμμάρια αλεύρι. Ζύγισέ μου λοιπόν 300 γραμμάρια αλεύρι. «300 γραμμάρια αλεύρι έτοιμο». Ωραία. Τώρα ζύγισέ μου 350 γραμμάρια νερό. «350 γραμμάρια νερό έτοιμο». Στο ψυγείο έχω βάζο με μαγιά μήλου. Ζύγισέ μου 50 γραμμάρια μαγιάς. Πριν ζυγίσεις τη μαγιά, ανακάτεψέ την με ένα αποστηρωμένο κουταλάκι, γιατί περισσότερη μαγιά κάθεται στον πάτο. Ωραία. Ανακατεύω λίγο τη μαγιά και ζυγίζω 50 γραμμάρια. Αλλά γιατί χρησιμοποιούμε αποστηρωμένο κουταλάκι? Η μαγιά που συντηρούμε στο ψυγείο είναι για πολλές χρήσεις. Αν λοιπόν το κουταλάκι που θα κάνουμε το ανακάτεμα φέρει κάποιο μικρόβιο ή κάποιον άλλο μικροοργανισμό, θα το μεταδώσει στη μαγιά μας και αυτή μπορεί να χαλάσει. Ναι, έχεις δίκιο. Και με τι το αποστηρώνω? Ο ευκολότερος τρόπος είναι με λίγο καθαρό ενόπλευμα. Προσοχή, το ενόπλευμα πρέπει να είναι καθαρό και όχι αυτό με χρώμα ή αρώματα. Βάζουμε λοιπόν το νερό στον μπολ. Προσθέτουμε τη μαγιά και ανακατεύουμε λίγο. Πολύ ωραία. Πρόσθεσε τώρα το αλεύρι φακής. Όλο μαζί? Όπως σε βολεύει. Μπορείς να το προσθέσεις ανακατεύοντας το μείγμα. Μπορείς και να το βάλεις όλο μαζί και να το ανακατέψεις μετά. Με τι να το ανακατέψω? Το καλύτερο είναι με ένα σύρμα. Μπορείς και με ένα κουτάλι. Λέω να χρησιμοποιήσω το σύρμα. Μια χαρά. Ωραία. Δεν θέλει πάρα πολύ. Τώρα θα βάλεις μία πρέζα αλάτι. Γιατί βάζουμε αλάτι, κύριε Μιλεάκη? Δεν είναι απαραίτητο. Βοηθάει όμως στη γεύση και στη ζύμωση. Ωραία. Έβαλα μία πρέζα αλάτι. Τώρα μπορείς να συνεχίσεις το ανακάτεμα με το σύρμα ή να χρησιμοποιήσεις το μίξερ χειρός. Αν είσαι αθλητικός τύπος, μπορείς να συνεχίσεις το ανακάτεμα με το σύρμα. Νομίζω ότι είμαι αθλητικός τύπος, αλλά θα δοκιμάσω για αρχή με το μίξερ, αφού υπάρχει. Ωραία. Δεν θέλει πολύ, είναι έτοιμο. Τώρα, με μία σπάτουλα καθάρισε τα τυχώματα του μπολ για να μην ξεραθούν και καθαρίζονται μετά δύσκολα. Μπορείς αν θέλεις να ρίξεις το μείγμα σε ένα καθαρό μπολ. Λέω να το ρίξω σε ένα καθαρό μπολ και να πλύνω αυτό. Θα σκεπάσουμε τώρα με ένα καπάκι, αν διαθέτει καπάκι το μπολ, ή με μια μεμβράνη για να μην χάσει την υγρασία του και να το προστατέψουμε από κανένα έντομο. Άνοιξε λίγο το καπάκι από μια μεριά, πολύ λίγο, όσο μια τρίχα. Γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί με τη ζύμωση παράγονται αέρια και θα πετάξουν το καπάκι ψηλά. Και αν έβαζα μεμβράνη? Τότε θα έκανες μια μικρή τρυπούλα με μια καρφίτσα στη μεμβράνη. Νομίζω ότι είναι έτοιμο. Τώρα θα χρειαστεί να το αφήσουμε ήσυχο σε ένα ζεστό μέρος, σε ένα ντουλάπι της κουζίνας ή μια αποθήκη, ώστε η μαγιά που περιέχει να ολοκληρώσει τη διαδικασία της ζύμωσης. Γιατί πρέπει να ζυμωθεί το μείγμα, κύριε Μιλεάκη? Η διαδικασία της ζύμωσης, εκτός από τον απλό λόγο του ότι θα δημιουργήσει τα απαραίτητα αέρια για να φουσκώσει το ζυμαράκι μας, θα φτιάξει το ψωμάκι μας πιο εύπεπτο και πιο νόστιμο. Μάλιστα. Να το βάλω εδώ στο ράφι? Καλύτερα σε εκείνο το ντουλάπι που είναι σκοτεινό. Το φως του ήλιου δυσκολεύει τη διαδικασία της ζύμωσης. Πολύ ωραία. Πάω να το βάλω. Και τώρα, κύριε Μιλεάκη? Τώρα περιμένουμε μέχρι αύριο την ίδια ώρα. Η θερμοκρασία που έχουμε εδώ στο χώρο είναι γύρω στους 22 βαθμούς, οπότε
Η διαδικασία της ζύμωσης θα πάρει γύρω στις 24 ώρες. Το καλοκαίρι που έχει πιο ψηλή θερμοκρασία και εφόσον ο χώρος δεν κλιματίζεται, η διαδικασία πάει πιο γρήγορα. Σημαίνει ότι και σε 12 ώρες μπορεί να είναι έτοιμο. Σε περιμένω λοιπόν αύριο για τη συνέχεια. Θα καθαρίσω τα σκεύη και θα φύγω. Αύριο λοιπόν. Την ίδια ώρα.